καταργούνται εργασιακά και ασφαλιστικά δικαιώματα. Γίνεται πλήρης απελευθέρωση των απολύσεων σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, εφαρμόζεται η εργασιακή εφεδρεία, η ελαστική εργασία των ημερησίων συμβάσεων, χωρίς δικαίωμα στο ωράριο, την άδεια, την ασθένεια κλπ. Η παιδεία, η υγεία οδηγούνται στην πλήρη απαξίωση. Τα σχολεία και τα νοσοκομεία καταραίουν. Οι ιατρικές εξετάσεις πληρώνονται, τα περισσότερα φάρμακα βγαίνουν από τις λίστες, βιβλία δεν υπάρχουν και η εκπαίδευση γίνεται όλο και πιο αναλώσιμη, fast food να το πω, αν το επιτρέπετε, προσαρμοσμένη στις ανάγκες της καπιταλιστικής αγοράς. Εκατοντάδες χιλιάδες θα οδηγηθούν υποχρεωτικά στην ανεργία. Μαζί με τα προαναφερόμενα, ξεπουλιέται αντί την Αγίου Φαγής όλη η δημόσια περιουσία. Το κράτος πρόνοια εξαφανίζεται και οι κερδοφόρες επιχειρήσεις του δημοσίου ιδιωτικοποιούνται, ερήμην του ελληνικού λαού. Η φτώχεια, η απελπισία και η εξαθλίωση μεγάλων τμήματων του λαού αυξάνει με γρηγορότερους ρυθμούς και με απρόβλεπτες επιπτώσεις στην πορεία της ελληνικής κοινωνίας. Ταυτόχρονα όμως αφήνει στο απειρόβλητο την νόμιμη φοροδιαφυγή. Η φορολογική νομοθεσία έχει δημιουργήσει ένα καθεστώς συστηματικής φοροαποφυγής και φοροασυλίας των πλουσίων και ευκατάστατων στρωμάτων. Αιτία της πολλαπλής κατάρρευσης της ζωής μας είναι προφανώς η υποταγής πολιτική που ακολουθεί η κυβέρνηση, καθ' υπαγόρευση της Τρόικας και κατ' επέκταση του μνημονίου. Μία αδιέξοδη πολιτική, η οποία μας οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια στην πλήρη χρεοκοπία. Υπάρχει διέξοδος στην κατάσταση αυτή? Είναι δυνατόν οι πολιτικές δυνάμεις της αριστεράς, μέσα και έξω από το κοινοβούλιο, να συμπορευτούν και να συσπυρώσουν τους απλούς αγωνιστές της ανθρώπινης αξιοπρέπειας και της κοινωνικής δικαιοσύνης, τις οργανώσεις των εργαζομένων, τις νεολαίες, τους αυτοαπασχολούμενους, τους υπάλληλους, του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα, τους συνταξιούχους τέλος, σε ένα ενιαίο κίνημα ρήξης με το υπάρχον πολιτικό καθεστώς και να οδηγήσουν το λαό στην αισιοδοξία και δημιουργία. Υπάρχουν όπλα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε αυτόν τον αγώνα ή είναι μια χαμένη υπόθεση και συνεπώς θα παραμείνουμε σιωπηλοί θεατές του δράματος που παίζει το σύστημα εις βάρος μας? Ο αγωνιστής της αντίστασης Μανώλης Γκλέζος έχει αναδείξει εδώ και καιρό το δίκαιο ζήτημα των πολεμικών αποζημιώσεων από τη Γερμανία. Γιατί δεν εισακούγεται από την κυβέρνηση και δεν υποστηρίζεται αποτελεσματικά από τις λοιπές πολιτικές δυνάμεις? Ο κοινός νους δεν μπορεί να κατανοήσει μια τέτοια πολιτική στάση. Από τη σημερινή ομιλία πιστεύουμε ότι θα δοθούν απαντήσεις σε αυτά και σε παρόμοια τέτοιου είδους ερωτήματα. Η φίλη και αγωνίστρια από την περιοχή μας, κυρία Νατάσα Μερνίκα, θα καλωσορίσει τον Μανώλη Γκλέζο εκ μέρους όλων μας. Ευχαριστώ. Καλωσορίζω από καρδιάς τον Μανώλη Γκλέζο και εκφράζω τη χαρά όλων μας που είναι σήμερα μαζί μας. Εκφράζω ακόμη την εκτίμησή μας για την αγωνιστική του προσφορά. Η προσφορά του Μανώλη Γκλέζου σε όλα τα επίπεδα εθνικών, πολιτικών και κοινωνικών αγώνων έχει αναγνωριστεί από όλους εμάς και από ολόκληρο τον κόσμο. Όμως, ο ίδιος
στα μεγάλα και στα μικρά. Ο ίδιος δεν τα ξεχωρίζει. Έτσι βρέθηκε στο λουτρό και στη θέση γερακοφουλιά, με τον κασμά και την πέτρα και με τη βοήθεια μικρών παιδιών, που για αυτά ήταν οικολογικά σεμινάρια, έφτιαξε τα μικρά φράγματα που συγκρατούν το πρόχεινο νερό και πλουτίζουν τον υδροφόρο ορίζοντα. Με την ευκαιρία τον ενημερώνω πως όχι μόνο τρέχει πάλι νερό στις πηγές μας, αλλά πρώτα εκεί ξαναφύτρωσε το δάσος όταν μας έκαψαν το 2000. Σε ευχαριστούμε για όλα και σε καλώ στο παιδί. Θα πάρεις το λόγο. Ευχαριστώ ιδιαίτερα για την υποδοχή. Αγαπητοί, μη σας φανεί παράξενο, θα πω συμπατριώτες, όχι με την έννοια τη γενική, αλλά και με την ειδική. Αγνοείται οι περισσότεροι από ό,τι έχω καταλάβει ότι, αν θυμάμαι καλά, 3 καλοκαίρια έχω έρθει και έχω ξεκαλοκαιριάσει στο Ξυλόκαστρο, στο σπίτι του Δημήτρη του Λινάρδου, που έχει γκρεμιστεί τώρα και έχει γίνει πολυκατοικία. Εκεί έχω μείνει τουλάχιστον 3 καλοκαίρια. Έχω γνωρίσει πάρα πολύ κόσμο από το Ξυλόκαστρο και γι' αυτό θα πω και αγαπητοί, όχι συμπατριώτες μονάχα, αγαπητοί συμπολίτες. Σας ευχαριστώ για την υποδοχή που μου κάνετε. Θα είμαι λιγάκι αναλυτικός, γιατί το θέμα δεν είναι απλό. Και πιστεύω ότι θα κουραστείτε λιγάκι, αλλά μετά θα πείτε καλά έκανε και μας κούρασε ο Μανώλης. Όπως είπε ο εισηγητής, υπάρχει ένα θέμα κρίσης στη χώρα μας. Πέρα από το γεγονός ότι προσωπικά από την μελέτη που έχω κάνει, νομίζω ότι ήρθε εδώ και η Σακοράτα, είμαι και εγώ μέλος της Επιτροπής Λογιστικού Ελέγχου. Για μένα δεν υπάρχει χρέος. Το έχουμε πληρώσει το χρέος 1 και 2 και 3 φορές. Πληρώνουμε τώρα αυτό που λέει απλά ο λαός πανωτόκια. Τα πανωτόκια πληρώνουμε. Το χρέος το έχουμε ξεπληρώσει. Αλλά επειδή λένε και ισχυρίζονται ότι χρωστάμε, μπορώ να πω να το δεχτούμε καταρχήν ότι ας πούμε ότι χρωστάμε. Μπορούμε να ξεχρεώσουμε. Αυτό είναι το ερώτημα. Έχω μελετήσει και έχω δημοσιεύσει 5 τρόπους για να βγούμε από το χρέος. Ο ένας τρόπος είναι το απόψινό μας θέμα, δηλαδή η δυνατότητα να ξεπληρώσει τα χρέη που έχει, τα οικονομικά, όχι τα ηθικά είναι άλλος τομέας, που έχει η Γερμανία απέναντί μας, όπου μπορούμε να της πούμε δεν χρωστάμε, μας χρωστάει, καθαρά. Πέρα από αυτό υπάρχουν άλλοι 4 τρόποι. Θα τους πω στα γρήγορα